Και αυτός ήταν μέσα στη ζούγκλα και κρατούσε στην αγκαλιά του ένα μικρό παιδί. Και τα θηρία τον καταδίωκαν. Όταν πήγα λοιπόν στην Αριζόνα, μου λέει: θέλω να σου πω ένα βίωμα που έζησα όταν ήρθα στην Αμερική. Γιατί τον ερώτησα, γέροντα, πώς το κατάφερες από το Άγιον Όρος, ησυχαστής άνθρωπος, χωρίς γνώσεις κοσμικές, από 18 χρονών στην έρημο ήταν, να βρεθείς μέσα στην Αμερική, με τα δεδομένα της Αμερικής. Και μου λέει ότι πράγματι πέρασα πολλούς πειρασμούς, πολλούς κινδύνους. Ήθελαν να με σκοτώσουν, με καταδίωκαν να με εξαφανίσουν, και βιολογικά και πνευματικά. Πολλούς κινδύνους, πολλούς πειρασμούς και πολλές θλίψεις και πολλές αγωνίες. Πολλές φορές διερωτώμουν, άραγε καλά έκανα και ήρθα. Και τι μπορώ να κάνω εγώ ένας απλός, ταπεινός μοναχός μέσα σε μια μεγάλη μαχανήπειρο με τόσα προβλήματα και τόσες δυσκολίες και τόσες ιδιορυθμίες. Είναι λοιπόν προσευχόμενο εν αγωνία ότι βρέθηκε μέσα σε μια ζούγκλα με όλα τα δεδομένα της ζούγκλας. Και εκεί ήταν γεμάτη άγρια θηρία. Και αυτός ήταν μέσα στη ζούγκλα και κρατούσε στην αγκαλιά του ένα μικρό παιδί. Και τα θηρία τον καταδίωκαν. Με πολύ άγριες διαθέσεις να τον καταστρέψουν. Και αυτός έτρεχε μέσα στη ζούγκλα εκείνη. Και τα θηρία τον καταδίωκαν, αλλά πρόσεξε ότι ήθελε να καταστρέψουν το βρέφος, το οποίο κρατούσε στην αγκαλιά του. Τρέχοντας λοιπόν και γινόμενος με μεγάλη αγωνία και μεγάλο φόβο, ήρθε σε μια δύσκολο μονοπάτι στριφτό, με πολύ στενά περιθώρια και ήταν μόνο μια τρίβα από την οποία μπορούσε να βγει έξω. Και βγαίναν τα θηρία δεξιά-αριστερά θα κατασπράξουν εκείνο και το βρέφος και πιεζόμενο να βγει από το στενό εκείνο μονοπάτι ένας δράκοντας, μεγάλος δράκοντας να φύγει, βρέθηκε μπροστά του έτοιμο να τον καταπιεί. Μόλις είδε ότι δεν μπορούσε να γλιτώσει και ήταν έτοιμος να κατασπαραστεί από τον δράκοντα, έβγαλε μία φωνή και φώναξε «Παναγία μου». Και τη φωνή που εφώναξε της Παναγίας άκουσε τη φωνή της Θεοτόκου που εφρόστασε και είπε «Μιχαήλ». Με τον Μιχαήλ εμφανίστηκε ο Αρχάγγελος Μιχαήλ μπροστά του, με τον δράκον εκείνον επάλεψε και του έδωσε μια με τον όρατο, με το αγώνιο και εξαφάνισε τον δράκοντα και όλα επανήλθαν σε μια ηρεμία. Όταν επανήλθε η ηρεμία, ο γέροντας ήταν σε αγωνία. Τι σημαίνει αυτό το όραμα? Και προσευχόταν τον Θεό και λέει τι είναι αυτό το όραμα, Θεέ, που είδα το φοβερό, το αγνεξίτητο, το αγωνιώδες όραμα το οποίο είδα. Και του είπε ο Θεός, αυτή θα είναι η ζωή σου, γεμάτη διωγμούς, θλίψεις, κινδύνους και σωματικούς και πνευματικούς. Και ρώτησε ο γέροντας, και το βρέφος, τι είναι το βρέφος? Και το απαντά ο Θεός, το βρέφος είναι η ψυχή σου. Πρέπει από όλα αυτά που θα περάσεις να σώσεις την ψυχή σου. Και συνήθιε ο γέροντας και κατάλαβε ότι αυτή ήταν η αποστολή και έκανε μεγάλους αγώνες. Να σας πω μόνο ότι στην Αριζόνα κατοίκησε σε μία έρημο που δεν κατοίκησε ποτέ άνθρωπο. Από τότε που έγινε η υδρόγεοσφαίρα, όπως μαρτυρούν εκεί οι έρευνες οι γεωλογικές και επιστημονικές, δεν κατοίκησε ποτέ άνθρωπος εκεί στην έρημο. Μία έρημος απέραντη, γεμάτη κάστους, κροταλίες και τίγρης, άγρια θηρία. Κανείς δεν κατοικούσε εκεί. Περνώντας ο γέροντας με το αεροπλάνο να πάει στο Φίνιξ να εξομολογήσει κάποιους ανθρώπους, είδε την έρημο από πάνω από το
παράθυρο του αεροπλάνου και ο Θεός του πληροφόρησε ότι εδώ είναι τόπος που θέλω να χτίσει μοναστήρι. Είδε τον Άγιο Αντώνιο που του είπαν εδώ να χτίσει ένα μοναστήρι. Αλλά πώς θα χτίσει μοναστήρι στην έρημο της Αριζόνου? Πήγαινε εκεί με το αυτοκίνητο, το συνόδευαν Αντρία αυτοκίνητα και ο Μητροπολίτης της περιοχής. Ο γέροντας δεν έπαιξε κανέναν τίποτα. Και λέει δεν πάμε από την έρημο να πάμε σε μια πόλη κοντινή. Και γέροντα στην έρημο. Είναι δύσκολος ο δρόμος και επικίνδυνο. Δεν πειράζει, πάμε να την δούμε. Περνώντας από την έρημο σε ένα σημείο που σήμερα είναι το μοναστήρι, άκουσαν όλοι οι καμπάνες. Αγιορείτικες καμπάνες να χτυπούν σε όλη την έρημο. Σταμάτησαν την αστεία σε ένα αυτοκίνητο. Κατέβηκαν κάτω και έλεγε ένας στο άλλο, «Μα ακούεις καμπάνες?» Και ο δεσπότης των καμπάνων, και ο γέροντας, και οι πατέρες, και οι συνοδείς, οικέφτησαν το πρώτο μοναστήρι του Μεγάλου Αντωνίου, εκεί όπου κοιμήθηκε σήμερα ο γέροντας.